ρόλος των μικρών τραπεζών στην ιστορία του ελληνικού τραπεζικού συστήματος ήταν και είναι σημαντικός. Ακόμα και μεγάλες τράπεζες ξεκίνησαν μικρές. Και η Τράπεζα Αττικής ξεκίνησε ως μια μικρή τράπεζα το 1924, πριν από 100 χρόνια, και έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο μετά την άφιξη των προσφύγων στην Ελλάδα στην οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Η ιστορία της Τράπεζας Αττικής ομολογουμένως έχει υπάρξει πολυκύματη, με σημαντικές προκλήσεις και δυσκολίες. Τα 100 χρόνια ζωής όμως τονίζουν το DNA ανθεκτικότητας που τελικά χαρακτηρίζει βαθιά την τράπεζα αυτή. Η Τράπεζα Αττικής ιδρύεται το 1924 στον Πειραιά, στο κέντρο της οικονομικής και εμπορικής δραστηριότητας της χώρας, από έναν άνθρωπο της ίδιας της βιομηχανίας και του ίδιου του εμπορίου, τον Ανδρέα Σπυράκη. Στην περίοδο λοιπόν αυτή, έμποροι οι οποίοι δραστηριοποιούνταν στο Μάντσεστερ της Ελλάδος, στον Πειραιά τότε, με πρωτεργάτη τον Σπυράκη, ιδρύσαν ένα νέο πιστωτικό ίδρυμα, το οποίο εξυπηρετούσε εκείνης της εποχής τις ανάγκες, καθώς η βιοτεχνία, η μεταποίηση, το εμπόριο είχε αρχίσει να παίρνει νέα χαρακτηριστικά. Την περίοδο της κατοχής η οικονομική δραστηριότητα της χώρας καταστρέφεται ουσιαστικά. Η Τράπεζα Αττικής είναι μια μικρή τράπεζα, της οποίας τα αποθεματικά δεν ενδιαφέρουν τον κατακτητή. Βεβαίως δεν θα μείνει αλόβητη από τις συνέπειες του πολέμου και το 1946 θα αναγκαστεί να μεταφέρει την τραπεζική της δραστηριότητα στην Τράπεζα Χίου. Το 1964 η Τράπεζα Αττικής περνάει στον έλεγχο της Εμπορικής Τράπεζας. Επικεφαλής του συγκεκριμένου εγχειρήματος, ως γνωστό, είναι ο καθηγητής αλλά και εφοπλιστής καταγόμενος από την Χίο, Στρατής Ανδρεάδης. Η δεκαετία του 70 βρίσκει την τράπεζα αλλαγμένη, χωρίς όμως να έχει απολέσει τις βασικές της αξίες. Η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, οι βιοτέχνες και οι ιδιώτες πελάτες βρίσκονται στο προσκήνιο της δραστηριότητάς της. Στη μεταπολίτευση η Τράπεζα Αττικής κρατικοποιείται, ειδικότερα δε μετά το 1980 δίνεται μεγαλύτερη έμφαση στην βιοτεχνική παραγωγικότητα. Η σχέση μας με την Τράπεζα Αττικής ξεκινάει πολλά χρόνια πίσω. Ήταν η σημαντική στιγμή που τα παιχνίδια μουστάκας, έτσι όπως τα ξέρει ο καταναλωτής, φεύγανε από το κομμάτι της κατασκευής και πηγαίνανε προς το κομμάτι της λιανικής, του δικτύου που έχουμε σήμερα. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε με την Τράπεζα Αττικής, αν θυμάμαι καλά, τέλη της δεκαετίας του 80, αρχές της δεκαετίας του 90. Ήταν μια σημαντική στιγμή για την εταιρεία μας και ήταν τότε ο πατέρας μου που έψαχνε να βρει έναν σωστό συνεργάτη με τα δικά του κριτήρια για να ξεκινήσει αυτή η συνεργασία. Η κοινή μας πορεία ως μηχανική με την Attica Bank ξεκινάει το 1997, ημερομηνία εισόδου του πρώην ασφαλιστικού μας φορέα, του Τσμέδε, στο μετοχικό κεφάλαιο της τράπεζας. Τα κύρια στοιχεία της συνεργασίας μας ήταν η εμπιστοσύνη αμοιβαία και το DNA και των δύο οργανισμών που ήταν καθαρά πελατοκεντρικό. Στην τράπεζα ήρθα τον Νοέμβριο του 1984. Καταρχάς, η Τράπεζα Αττικής ήταν μια οικογένεια. Είχε έναν ανθρώπινο χαρακτήρα, γι' αυτό μας προτιμούσαν την εποχή εκείνη, γιατί είχαμε μια προσωπική επαφή με τον πελάτη. Τι σημαίνει τράπεζα για μας? Πάνω απ' όλα σημαίνει πίστη. Πρέπει ο άλλος να εμπιστεύεται τους ανθρώπους της τράπεζας. Ξεκίνησα το 1993 από το κεντρικό κατάστημα Θεσσαλονίκης. Παρά το γεγονός ότι ήταν δύσκολα, πολλά χειρόγραφα, πολύ εκτοκισμός, καρτέλες στο χέρι κτλ., γραφομηχανές, οι σχέσεις με τους πελάτες ήταν ουσιαστικές και ήταν ανθρώπινες. Η Attica Bank για μένα είναι πιο πολύ συναίσθημα. Θυμάμαι ότι για πολλά χρόνια ο διευθυντής του καταστήματος εδώ στο Περιστέρι πήγαινε 6 ώρα το πρωί για να δεχτεί τη χρηματοποστολή μας. Θυμάμαι όταν είχα έρθει σε επαφή με το dealing room για να ζητήσω ένα προϊόν το οποίο υπήρχε σε άλλες τράπεζες και η Τράπεζα Αττικής τότε δεν το είχε, αλλά με χαρά το υιοθέτησε και ήμουν ο πρώτος το οποίο το εφάρμοσε. Οι μικρές τράπεζες σήμερα είναι απαραίτητες, παρέχουν εξειδικευμένες υπηρεσίες και θέλουμε να τις αναπτύξουμε κι άλλο, αφού τους ενισχύσουμε κεφαλαιακά, ούτως ώστε να αποτελέσουν ένα οικοσύστημα μικρότερων τραπεζών για να αυξηθεί ο ανταγωνισμός στο ελληνικό τραπεζικό σύστημα, να βελτιωθούν οι παρεχόμενες υπηρεσίες, να προχωρήσει η τεχνολογία.
τραπεζοϊπάλληλος, ειδικότερα στην Τράπεζα Αττικής. Είναι η ψυχή του οργανισμού. Το ανθρώπινο στοιχείο, το επιστημονικό στοιχείο, το τεχνοκρατικό στοιχείο, όπου προσαρμόζεται και μάλιστα με ταχύτητα λόγω των εξελίξεων στην εκάστοτε σύγχρονη πραγματικότητα. Ως ΤΜΕΔΕ, δημιουργούμε συνέργειες με την τράπεζα προκειμένου να έχουμε πολλαπλασιαστικές ωφέλειες τόσο ως τεχνικός κόσμος, όσο και ως μέτοχοι και όσο και ως πραγματική οικονομία και μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Καθώς βλέπουμε την Τράπεζα Αττικής να εξελίσσεται και να αλλάζει και να μετασχηματίζεται σε μια σύγχρονη τράπεζα, εγώ θα έλεγα να κρατήσει το ευέλικτο μέγεθος, να εξακολουθεί να είναι πελατοκεντρική και να μην ξεχνά ότι όλες οι προοπτικές μιας ελληνικής εταιρείας δεν αντικατοπτρίζονται πάντα στις λογιστικές της καταστάσεις. Θα πρέπει λοιπόν να είναι κοντά και να χτίζει τις σχέσεις με τον πελάτη της, να καταλαβαίνει το όραμα και τις προοπτικές του. Σήμερα η Τράπεζα Αττικής ετοιμάζεται να αποτελέσει το επίκεντρο του πέμπτου πόλου που θα ανταγωνιστεί τις μεγαλύτερες τράπεζες, θα χρησιμοποιηθεί για τις τιτλοποίησεις των δανείων της, για την παροχή κρατικής εγγύησης, το σύστημα Ηρακλής 3 που μέχρι τώρα είχε δοθεί μόνο στις συστημικές τράπεζες. Το περασμένο έτος, με την επιτυχή αύξηση συμμετοχικού κεφαλαίου του Απριλίου του 2023, θεωρούμε ότι τέθηκαν οι βάσεις της οριστικής επανίδρυσης και επανατοποθέτησής της στην ελληνική αγορά μετά από σειρά δύσκολων ετών στην ιστορία της. Ορόσημο αποτέλεσε η είσοδος νέου ιδιώτη επενδυτή με τη συμμετοχή της Trivest, η οποία σε συνδυασμό με την συνεχιζόμενη στήριξη του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, αλλά και τη συμμετοχή της Παγκρίτιας Τράπεζας, έθεσαν τις προϋποθέσεις για να αρωματιστούμε. Η προοπτική σήμερα της Τράπεζας Αττικής είναι θετική, όπως τη βλέπει η Τράπεζα της Ελλάδος. Παράλληλα, ο εντατικός μετασχηματισμός της, υιοθετώντας τις αρχές της σωστής εταιρικής διακυβέρνησης, η επιστροφή στην εξωστρέφεια και στη χρηστή διαχείριση και η προσέλκυση και διακράτηση ανθρώπινου ταλέντου επέτρεψε στην τράπεζα να επιτύχει λειτουργική κερδοφορία. Με αυτά τα συστατικά, είμαι βέβαιη πως τα 100 χρόνια θα βρουν την Attica Bank μια νέα, εντελώς διαφορετική τράπεζα.